12.000 χιλιόμετρα διένυσε με το ποδήλατό του ο Ελληνοαυστραλός ποδηλάτης Αναστάσιος Κόκορης για να παρακινήσει όλο και περισσότερους ανθρώπους στην ενίσχυση των σκοπών του Συλλόγου Φίλων Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα. Είναι η στιγμή που ο Ελληνοαυστραλός ποδηλάτης Αναστάσιος Κόκορης φτάνει στην Ερμιώνη. Οι φίλοι και οι συγγενείς του τον αγκαλιάζουν με συγκίνηση. Η πρέσβης καλής θελήσεως της UNESCO, κυρία Μαριάννα Βαρδινογιάννη, και ο επιχειρηματίας, κύριος Γιώργος Βαρδινογιάννης, τον υποδέχονται θερμά και τον συγχαίρουν για τον αγώνα του. Με το ποδήλατό του διένυσε 12.000 χιλιόμετρα από την Αυστραλία μέχρι την Ελλάδα, με σκοπό να παρακινήσει τους πολίτες των χωρών από όπου περνούσε να συνδράμουν στην ενίσχυση των σκοπών του Συλλόγου Ελπίδα. Θα ήθελα να εκφράσω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κόκορη που αυτή την κρίσιμη ώρα πήρε τη συγκεκριμένη αυτή πρωτοβουλία, προσπαθώντας με το ποδήλατό του να ανοίξει ακόμα περισσότερους δρόμους επικοινωνίας της ελπίδας με τον κόσμο. Ο ποδηλατικός γύρος του Αναστάσιου Κόκορη ξεκίνησε την 1η Απριλίου από το Σίδνεϊ. Συνεχίστηκε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, την Πορτογαλία, την Ισπανία, τη Γαλλία, την Ιταλία και κατέληξε στην Ελλάδα. Έχοντας χάσει την ανιψιά του ελπίδα από καρκίνο, ο ποδηλάτης αποφάσισε να κάνει αυτό το μεγάλο ταξίδι για να ευαισθητοποιήσει όσο το δυνατό περισσότερους ανθρώπους για τους σκοπούς του Συλλόγου Ελπίδα. Η ελπίδα για ζωή αυτών των παιδιών με βοήθησε να ολοκληρώσω τη δύσκολη προσπάθειά μου, βάζοντας φτερά στα πόδια μου και με οπλισμό με δύναμη ψυχής. Ο ίδιος ενημερώθηκε για το Σύλλογο Φίλων Παιδιών με Καρκίνο Ελπίδα και τη στήριξη που δίνει στα παιδιά που νοσηλεύονται στο πρώτο παιδιατρικό ογκολογικό νοσοκομείο στην Ελλάδα. Έμαθε για τον ξενώνα αλλά και το νέο πρόγραμμα δημιουργίας τράπεζας εθελοντών δοτών μυελού των οστών. Χάρη σε εσάς, κύριε Κόκορη, η σημερινή ημέρα ένωσε τις καρδιές μας και κάθε μέρα του άθλου σας συστράτευσε στον αγώνα μας πολλούς νέους φίλους από διαφορετικές χώρες, με πρώτη την Αυστραλία. Στην ιδιαίτερη πατρίδα της κυρίας Μαριάννας Βαρδινογιάννη στήθηκε μία μικρή γιορτή προς τιμήν του Αναστάσιου Κόκορη. Οι πρέσβεις της Αυστραλίας και ο δήμαρχος της Ερμιονίδας αναφέρθηκαν στη γενναία προσπάθεια του ποδηλάτη και στην προσφορά του Συλλόγου Ελπίδα. Ταξίδεψε σε 3 υπήρους, όπως λέει ο ίδιος χαρακτηριστικά, με το ποδήλατο για την ελπίδα. Και ήρθε ο Σύλλογος Ελπίδα από την κυρία Μαριάννα Βαρδινογιάννη να δώσει ζεστασιά, να δώσει αισιοδοξία, να δώσει ζωή, γιατί δεν είναι απλά ελπίδα, είναι ζωή. Η κυρία Βαρδινογιάννη απένιμε στον ποδηλάτη το τιμητικό δίπλωμα της Ελπίδας και ένα αναμνηστικό. Ενώ η Χριστίνα Φιτιλή, ένα από τα παιδιά της Ελπίδας που έχουν αποθεραπευθεί, του προσέφερε το αγαλματίδιο του Συλλόγου. Είναι το σήμα του Συλλόγου Ελπίδα, που είναι η μαμά που έχει στην αγκαλιά το παιδί. Ο Ελληνοαυστραλός ποδηλάτης, όταν έφτασε στην Αθήνα, επισκέφθηκε τους μικρούς ασθενείς στην ογκολογική μονάδα παιδών. Ένα αστέρι με το όνομά του τοποθετήθηκε προς τιμήν του στον ουρανό των αστεριών για να θυμούνται όλοι ότι αυτός ο γενναίος άνθρωπος έδωσε τον προσωπικό του αγώνα για τα παιδιά της Ελπίδας.